Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, το κόκκινο κουδουνάκι, ακολουθήσέ με στο Instagram τα Romania _Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Δύο κύπελα, μάλιστα. Μία αγάπη η οποία έχει ακόμα κάτι να δώσει και επειδή και στο χθεσινό live νομίζω είχε βγει αυτή η κάρτα πρώτη, μιλάμε τώρα ότι πρόκειται να γίνει κάτι πάρα πολύ σύντομα που αφορά φυσικά την αγάπη, δηλαδή να συναντηθείτε με αυτό το άτομο, να μιλήσετε, να πείτε αυτά που σας κρατούσαν χώρια τέλος πάντων. Έχουμε μια σύνδεση απίστευτη εδώ. Πάμε και σε μια νέα σελήνη αύριο, η οποία έχει να κάνει, είναι πολύ συναισθηματική. Έχει να κάνει με το συναίσθημα, άρα στους επόμενους 6 μήνες θα δούμε τεράστιες αλλαγές στο θέμα της αγάπης. Θα το πω λίγο διαφορετικά, ο κόσμος θα αρχίσει να αγαπάει. Θα αρχίσει να μιλάει για αγάπη περισσότερο. Είτε είναι ερωτική, είτε είναι τα πάντα. Θα αρχίσει να μαλακώνει η καρδιά του, γιατί είχαμε αγριέψει λίγο στο τομέα αυτό και κάπως δεν το είχαμε. Είχαμε απομακρυνθεί οι άνθρωποι μεταξύ τους, οπότε τώρα μετά από μια τεράστια κρίση που περνάτε, έχουμε επανασύνδεση με τα νέα πεντάκτηνα και έναν άσο ράβδων, μια ευκαιρία, η οποία αυτή η ευκαιρία δίνεται γιατί το σύμπαν δεν είναι κακοποιητικό, εμείς το κακοποιούμε, με τους εγωισμούς και τις δειλίες και οτιδήποτε. Εδώ λοιπόν λέει ότι θα σας δώσει μία ευκαιρία ακόμη, μία δυνατότητα τέλος πάντων για να αναπτύξετε αυτή τη σχέση με καλύτερο τρόπο, να πατήσετε γερά στα πόδια σας. Εδώ θα γίνουν κάποια πρώτα βήματα μέσα από κάποιες αποφάσεις που θα πρέπει φυσικά να συζητήσετε. Θα το κάνετε ίσως βγαίνοντας έξω για ποτό, για οτιδήποτε, για φαγητό, οτιδήποτε. Θα κάνετε μια ήρεμη κουβέντα και θα δείτε ότι έχετε μαλακώσει και οι δύο μέσα σας. Μια ενέργεια πολύ, πολύ ισχυρή. Γιατί προσέξατε ότι όταν είστε χώρια τελικά είστε λυπημένοι και δεν είστε ευτυχισμένοι, άσχετα το τι σας χώριζε. Αυτό δεν το μετράω τώρα. Όταν είστε όμως χώρια έχετε μία λύπη και οι δύο, έτσι. Μία λύπη η οποία τέλος πάντων δεν σας αρέσει, είναι λογικό. Άρα λοιπόν θα συνεργαστείτε για αυτή την αγάπη και ο τρόπος που θα το κάνετε είναι ότι θα σεβαστεί το ένας τον άλλον με έναν ιδιαίτερο τρόπο που παρά μόνο καλά ωφέλη θα μπορεί να σας δώσει. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Ωραία, ευκαιρίες. Σου λέω είναι σαν να βγει και το χθεσινό άνοιγμα και χθες είχα άλλη τράπουλα, έτσι, σκέψου. Σχεδόν το ίδιο πράγμα βγήκε, απίστευτο. Όπως σου είπα, μια συνεργασία θα συνεργαστείτε μεταξύ σας με τα τρία πεντάκτηνα και ίσως βοηθήσει και κάποιος να γίνει αυτή η σύνδεση. Υπάρχει, είπαμε, μία βάση εδώ και μία μάθηση υπάρχει εδώ, δηλαδή μάθατε. Και τώρα σιγά σιγά μαζεύετε την εμπειρία που έχετε αποκτήσει από όλη αυτή την κατάσταση για να προχωρήσετε με πιο διαφορετικό τρόπο. Βασίλης Αράδων, αρχίζετε και δυναμώνετε αρκετά στο κομμάτι της... Τώρα γίνεστε πιο ανεξάρτητες, δεν είστε προσκολιόμενοι, δηλαδή
δεν έχετε την ανάγκη πια να είστε κολλημένοι με αυτό το άτομο πάνω του, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω στο παρελθόν ίσως το πιέσατε αυτό το άτομο. Και τέλος πάντων κοιτάτε τη δική σας ζωή και αγαπάτε τον εαυτό σας τώρα σιγά σιγά, όσοι δεν το έχετε κάνει θα το κάνετε, και γενικά βάσετε πιο πολύ πάθος στη ζωή σας και ασχολείστε με δικιά σας πράγματα. Ίσως κάνετε δείξετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας και κάνετε μία καινούρια δουλειά, μία δημιουργική δουλειά δική σας, από την οποία θα, πώς το λένε, είστε πολύ χαρισματικό άτομο και δημιουργικό, απλά για με πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτά τα δύο τα χάσατε, λόγω ότι είχατε σύγχυση, οπότε τώρα πάτε να ξαναβρείτε τον εαυτό σας και πολύ μπορεί να τον έχετε βρει και λέτε ότι εγώ δείχνω εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, άρα μέχρι τώρα εγώ καταλαβαίνω ότι εσείς είχατε πολύ σοβαρό θέμα με ανασφάλειες και ότι δεν είχατε εμπιστοσύνη, μάλιστα. Okay. Ένας υπότης νερού έρχεται, διασχίζει θάλασσες, διασχίζει βουνά, διασχίζει, βλέπεις εδώ με τις καρδουλίτσες του. Έρχεται εδώ να μας μιλήσει για αγάπη, τι να μας πει ότι με διπλωματικό τρόπο θα έρθει, έτσι, εδώ λίγο, τέλος πάντων. Κοίταξε, έχει πολλά συναισθήματα, τα κρύβει. Οι λόγοι μπορεί να είναι φόβοι, όχι μπορεί, φόβοι είναι. Και έχει ένα στυλ τώρα εδώ πέρα αυτός που, ρε παιδί μου, είναι να το λυπάσαι με την καλή έννοια στο λέω. Έκανα βλακεία, ξέρεις, τα γνωστά και θέλω να ζητήσω συγγνώμη γιατί σε αγαπάω τόσο απλά. Και αυτή η κάρτα μου λέει όμως ότι μπορεί να ζητήσει βοήθεια από κάποιον ή μπορεί να πάρει τα ηνία στα χέρια του κάποιος άλλος για να σας βοηθήσει να ενωθείτε ξανά. Ο τροχός, τι ωραία, βγαίνει συνέχεια ο τροχός, συνέχεια. Από την αρχή του έτους βγαίνει συνέχεια. Είναι η στιγμή που αλλάζουν όλα. Και πραγματικά είμαστε σε αυτή τη στιγμή, το φωνάζω, το έχω πει άπειρες φορές, είμαστε στη στιγμή λοιπόν που έρχονται οι αλλαγές οι οποίες έπρεπε να έρθουν για καλό μας φυσικά, με μία τύχη η οποία είναι μοιραία τύχη, είναι μία τύχη η οποία στο παρελθόν επειδή είχατε χάσει τον έλεγχο μπορεί και στα οικονομικά σας να είχατε ξεφύγει για τα λοιπά ή να είχατε κάποια προβλήματα, έχει μπλοκάρει και η τύχη σας. Τώρα αυτό ξεμπλοκάρει η τύχη στα οικονομικά, στις σχέσεις, ένα θέμα με το σπίτι σας μπορεί να λυθεί, χρήματα έρχονται, ευχές πραγματοποιούνται, ξεκάθαρα πράγματα, ακόμη και σε καινούρια γνωριμία να πάτε, θα είναι όλα ξεκάθαρα αυτό το χρονικό διάστημα, γιατί είπαμε ότι μαλακώνουμε όλοι και δεν έχουμε διάθεση να πούμε ψέματα, δεν έχουμε διάθεση, θέλουμε να είναι πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Αλλά όχι μόνο εμείς και οι άλλοι, κατάλαβες. Θέλω να προσέξεις λίγο φιλικά πρόσωπα τώρα αυτές τις μέρες. Κάποιοι παίζουν περίεργο παιχνίδι πίσω από την πλάτη σου. Αυτό αφορά τα πάντα, δεν αφορά την αγάπη μόνο. Αφορά πολλά πράγματα. Έτσι, πίσω σου λίγο λένε κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να φανερωθούν στους επόμενους 6 μήνες και να μην σου αρέσει. Δεν σε νοιάζει όμως, γιατί δεν πρέπει να σε νοιάζει μάλλον. Γιατί είπαμε ότι δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Ό,τι και να συμβαίνει γύρω σου, οτιδήποτε και αν κάνεις στη ζωή σου δεν αφορά κανένα και δεν χρειάζεται να ασχολείσαι και με αυτά που θα πούνε. Όταν μιλάει κάποιος σημαίνει ότι δεν ασχολείται με τα δικά του προβλήματα και ασχολείται με τον άλλον, γιατί δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει τα δικά του. Οπότε τον άλλον ίσως βλέπει κάτι δύσκολο και χαίρεται να βλέπει ότι παιδεύεται ο άλλος και θεωρεί τα δικά του προβλήματα ότι είναι λυμμένα, που δεν είναι, γιατί δεν θέλει να τα πιάσει, δεν θέλει να τα αντιμετωπίσει. Οπότε μη σε απασχολεί καθόλου. Αν ακούσεις πράγματα πίσω από την πλάτη σου που έχουν υποθεί, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, δεν σε αγγίζουν. Δεν πρέπει να σε αγγίξουν. Πάμε στα ερωτικά. Κάποιος λοιπόν, όχι κάποιος, εσείς κλείνετε, ανοίγετε πόρτες εδώ, χαμός γίνεται.
Λοιπόν, είχε έρθει ένα τέλος στη σχέση, ένα τέλος το οποίο είχε την έννοια της αναγέννησης. Ένα τέλος που έπρεπε να γίνει για να αναγεννηθείτε τελείως, σαν το φοίνικα, έτσι. Κάποια πόρτα ανοίγει δειλά-δειλά, θα αρχίσουν τώρα τα πρώτα μηνύματα να πω, οι επισκέψεις να πω. Είχε γίνει, έπρεπε να ελευθερωθείτε από πολλά πράγματα, γιατί δεν νομίζω εδώ να είχατε μόνο με τα ερωτικά μπερδέματα, μπορεί να είχατε να ελευθερωθείτε και από άλλα πρόσωπα, από φίλους γνωστούς, ειδικά τα 3 τελευταία χρόνια. Ελευθερωθήκατε λοιπόν από πολλά πράγματα και τώρα ήρθε η ώρα να προχωρήσετε μπροστά. Μέσα από ελευθέρωση. Ελευθερώνεστε, δηλαδή όλοι αυτοί που ήταν βαμπύρ βάρος για εσάς φεύγουν από πάνω σας και τι γίνεται? Με τους 8 ράβδους αρχίζει τώρα η ζωή σας και κινείται και αυτή την κάρτα τη βγάζει συνέχεια, είναι μια καταπληκτική κάρτα. Αρχίζετε και κινείστε μπροστά, αλλαγές, αρχίζετε και σας αρέσουν πράγματα στον εαυτό σας, στη δημιουργικότητά σας εκεί θα επιμείνω. Βλέπετε πόσα πράγματα μπλοκάρατε με τις πράξεις σας που δεν αγαπούσατε τον εαυτό σας και τώρα αρχίζετε και ενθουσιάζεστε με το πώς μπορείτε να αλλάξετε τη ζωή σας με πολύ απλό τρόπο. Με τίποτα, μόνο με τη σκέψη. Γίνεται, γίνεται, θα σου απαντήσω. Λοιπόν, μία μπόρα μεγάλη φεύγει, γιατί κάποιος θα κάνει κίνηση και μάλιστα άμεση, οπότε εδώ πέρα θα υπάρξει ένας ενθουσιασμός. Η κίνηση είναι επικοινωνία, λογικό είναι. Ρε παιδί μου, είναι σαν να βλέπω το χθεσινό άνοιγμα, είναι απίστευτο. Η κάρτα της ισχύως εδώ μας λέει ότι πάλι θα σου πω για την αγάπη του εαυτού σου, βλέπεις η Βασίλισσα Ράβδων, η δύναμη λιοντάρι εδώ, χαμός, πολύ φωτιά, πάρα πολύ φωτιά. Τώρα πάμε και στον κρυό, ούτως ή άλλως, καταλαβαίνεις, η Βασίλισσα Ράβδων είναι και κρυός, σιγά σιγά να τελείωσαν οι ηχθείς, χρόνια μας πολλά, του χρόνου με υγεία τώρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σας για τη χθεσινή μέρα. Τώρα λοιπόν που περνάνε όλα στη φωτιά, πιο παθιασμένες ενέργειες, πιο δημιουργικές ενέργειες, εδώ θα δείξουμε, επειδή πήγε, είπαμε, ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος εκεί, πόσα μαθήματα πήραμε, τα πήραμε. Δηλαδή πολλοί εξημών τα πήραμε. Τώρα ποιοι δεν τα πήραμε θα έχουν λίγο δουλίτσα μέχρι να τα πάρουν. Όμως οι περισσότεροι τα πήραμε. Το αγόρι είναι πολύ εγωιστής, δείχνει εδώ ότι είχατε εντάσεις, διαφορετικότητες, διαφωνούσατε για τα σπορ, για τα πάντα. Διαφωνίες, διαμάχες, εντάσεις, εμπόδια βάζετε οι δυο σας, τον εαυτό σας, μέχρι, γιατί τι γίνεται? Γιατί οι άνθρωποι, τι κάνουμε, όταν είμαστε ισχυροί και υπερισχύει ο εγωισμός, βγάζουμε μια ανταγωνιστικότητα, μια επιθετικότητα, δηλαδή βγάζατε και οι δυο σας, εσείς που είχατε συναισθήματα ο ένας για τον άλλον, υπερίσχυε εγωισμός. Άρα τι γινότανε τώρα εδώ, τι έπρεπε να σας κάνει το σύμπαν? Να αλλάξει τα πράγματα. Να βάλετε μυαλό, 5 ράβδι, γιατί τι θα ήσασταν με εγωισμούς και τα λοιπά. 3 ξύφοι. Βέβαια εσείς δείχνει ότι έχετε πληγωθεί αρκετά, γιατί λέτε ότι αυτό το άτομο σας δημιούργησε ένα τραύμα, μια απώλεια, κάνατε δάκρυα λέει εδώ, οπότε έχετε και τα δίκια σας, αλλά ακόμη και εδώ γυρίζουν όλα. Ήρθε η ώρα λοιπόν να γυρίσουν τα πάντα για να βγείτε από αυτό. Τα 3 ξύφη είναι μια κάρτα που όταν θα τελειώσει αυτή η ιστορία, ο πόνος δηλαδή, θα θεραπεύσετε πάρα πολλά πράγματα μέσα σας, άρα όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να σας οδήγησε και να ψαχτείτε πιο πολύ με τα ψυχολογικά σας. Ίσως βρήκατε ένα ψυχολόγο, ένα θεραπευτή, οτιδήποτε. Με τον ακόλουθο ξυφών περιμένουμε να προσαρμοστεί το άλλο άτομο με κάποια δεδομένα δικά του ή δικά της, και εμείς το ίδιο όμως τώρα, δεν θα είμαστε τόσο εύκολοι όπως στο παρελθόν, θα είμαστε πιο προσεκτικοί, πιο επιφυλακτικοί. Θα πρέπει, λέει, να αφήσεις αυτό το άτομο να μιλήσει, να βγάλει αυτά που έχει από μέσα του ή από μέσα της,
Πάλι θα σου πω ότι μάλλον κάποιο άτομο θα επέμβει για να σας βοηθήσει. Δείχνει λοιπόν ότι αυτό το άτομο μπορεί να ήταν πριν από σένα για καιρό μόνο του και να είχε μία άλλη ζωή που χρειαζόταν χρόνος για να προσαρμοστεί στη δική σας ζωή. Που σημαίνει ότι εσείς μπορεί να μην το δεχόσασταν αυτό. Και εκεί να υπήρχαν οι διαφωνίες, γιατί βλέπω, σου λέω, πολλές εντάσεις, πολλές. Αντιπαλότητα, εχθροί. Αυτό πρέπει να συνέβαινε εδώ πέρα. Να μην μπορούσε να προσαρμοστεί στα δεδομένα τα δικά σας. Όμως με την κάρτα των εραστών και τα δύο κύπελα που έχουν βγει πριν, το σύμπαν σας θέλει μαζί. Με έναν τρόπο σας θέλει μαζί και γρήγορα κιόλας. Γιατί λέει τώρα μπορείτε, τώρα αυτή τη φορά θα το κάνετε από επιλογή, νομίζετε εσείς. Έχει επιλέξει το σύμπαν να είστε μαζί. Βασικά το υποσυνείδητό σας έχει επιλέξει να είστε μαζί. Από επιλογή λοιπόν θα είστε μαζί και θα ενώσετε τώρα πια τη ζωή σας με αξία. Σκέψου τώρα αυτά που σου είπα πριν, ότι δεν υπήρχαν αξίες εδώ και τα λοιπά και μαλώνατε, και τώρα θα γίνει τελείως το ανάποδο. Τόση διαφορά, θα μου πεις, ναι, για αυτά τα ζευγάρια εδώ, ναι. Μία σχέση η οποία θα έχει μια απίστευτη ψυχική σύνδεση που δεν κόπηκε ποτέ. Ενώ εχθές μου έβγαζε ότι νιώθει το αγόρι ότι έχεις απομακρυνθεί, μπορεί να το νιώθει αυτό, αλλά η σύνδεσή σας δεν κόπηκε ποτέ και γι' αυτό ταρακουνιέται πολύ άσχημα. Εδώ λέει έπρεπε να νικήσεις κάποια πρόσωπα που το άτομο που σε ενδιαφέρει έχει μετανιώσει πάρα πολύ που σου έχει κάνει κάτι, οτιδήποτε είναι αυτό, είτε είπε μιλήσαν πίσω από την πλάτη σου, είτε πήγε με ένα άλλο πρόσωπο, ό,τι και αν ήταν ένα σπαθί το οποίο στο βάλανε πίσω από την πλάτη σου. Και εδώ μπορεί εδώ και αυτό, το ίδιο λέει ότι ο χωρισμός σας έγινε με πολλές συγκρούσεις ή τέλος πάντων με διαφωνίες. Έτσι γίνονται οι χωρισμοί. Και μετανιώνει το άτομο που έδειξε τόση επιθετικότητα και εχθρικότητα σε εσένα, ενώ δεν θα υπήρχε κανένας λόγος, γιατί κατά βάθος ήξερε ότι είχες δίκιο. Απλά ήθελε να περάσει το δικό του. Βλέπεις εδώ έχουμε ένα τυφώνα, να πω πώς θες πες το. Συγγνώμη, θέλω να κάνω και ψού τώρα. Που αυτά τα αφήνετε πίσω, και ηρεμείτε όπως είπαμε πριν, γιατί περάσατε τον ερημίτη, περάσατε από πολύ βαριά ενδοσκόπηση και βρήκατε και οι δύο ότι θέλετε πραγματικά στην ψυχή σας. Έτσι λοιπόν κάποιος παίρνει το δρόμο να έρθει με το άρμα, να αναλάβει δράση τέλος πάντων, να προχωρήσει αυτό, να εξελιχθεί, να μην μείνει στάσιμο εκεί που ήσασταν. Θα γίνουν λοιπόν κάποιες κινήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με ότι τις έχει σχεδιάσει τώρα αυτό το άτομο. Δεν είναι σαν το παρελθόν που πηγαίνατε και δεν ξέρατε που πάτε. Τώρα θα πάτε σε έναν δρόμο που είναι σχεδιασμένος, ο οποίος ξέρει τι θέλει. Και εσείς και αυτός. Έδωσε πολύ μεγάλη μάχη και εσείς μέσα σας και έξω σας δώσατε πολύ μεγάλη μάχη και οι δύο για να μπείτε σε αυτό το δρόμο. Είχατε στο παρελθόν διαφορετικές κατευθύνσεις στη ζωή σας. Είναι λογικό. Σας έφερε από το πουθενά το σύμπαν μαζί και κάπου δεν το αντέξατε. Γιατί είπαμε ότι ένωσε δύο ισχυρές δυνάμεις, τις οποίες δεν μπορούσατε κανένας να διαχειριστεί. Ούτε εσείς, ούτε αυτό το άτομο. Έτσι γίνεται δυστυχώς. Και η επανασύνδεση 6 κύπελα, η οποία έχει να κάνει, μιλάμε τώρα σοβαρά, μπορεί να είναι και το ίδιο άνοιγμα το χθεσινό ακριβώς. Σου λέω, είχα άλλη τράπουλα, ευτυχώς. Αλλιώς θα λέγαμε ότι είχα το ίδιο, δηλαδή απίστευτο, τι είναι αυτό το πράγμα. Με τα 6 κύπελα λοιπόν, μέσα από κάποιες περιπέτειες οι οποίες υπάρχουν μετανιώματα για αυτές τις περιπέτειες που ζήσατε, μετανιώνουν κάποιοι, γιατί σου λέω ότι και εσείς ίσως κάνατε κάποια λάθη, ψάξατε τέλος πάντων να δείτε τι έπρεπε να διορθώσετε σε όλη αυτή την ιστορία. Ανεβάζετε πάρα πολύ
τα vibes εδώ, πολύ ωραία ενέργεια και μία σύνδεση που γίνεται από την πλευρά του αγοριού. Πλησιάζει το κορίτσι, δείχνει και δίνει την αγάπη του, γιατί οι αναμνήσεις που έχετε εσείς οι δύο, οι καλές της σας στιγμές, δεν μπορούν να σκεπαστούν από κάτι άλλο, με τίποτα. Ζήσατε απίστευτα πράγματα όταν ήσασταν καλά, απολαμβάνατε να είστε μαζί, να κάνετε πράγματα μαζί, νιώθατε άνεση μεταξύ σας, στην καθημερινότητά σας και ούτω καθεξής. Δηλαδή είστε στην ουσία ίδιοι. Καθρέφτισμα είμαστε ούτως ή άλλως, απλά τώρα θα είστε πιο εξελιγμένο ζευγάρι, πιο ανώτερη ενέργεια θα έχετε. Έχετε λοιπόν να δώσετε κάποιες μάχες ακόμα, ίσως εδώ διαφωνούν κάποιοι για το ότι είστε μαζί και τα λοιπά, αλλά κάποιοι συμφωνούν, οπότε εμείς θα πάμε με αυτούς που συμφωνούν. Έχετε να δώσετε λοιπόν μια απίστευτη μάχη εδώ, μια μάχη, αυτό μπορεί να είναι και η ενεργειακή σας μάχη, δεν ανάγκη να γίνει κάτι. Δηλαδή η μάχη σας είναι, η μόνη μάχη που πρέπει να είναι να δείτε τη δική σας πλευρά, την καλοσύνη σας και όλα αυτά, να συγχωρέσετε ό,τι μπορείτε να συγχωρέσετε και όποιον. Εγώ θα έλεγα όλους αυτούς που έχετε μέσα σας, που σας κρατάνε πίσω, για να όσο θα συγχωρείτε και θα φεύγουν, είπαμε τα βαμπύρ, τόσο δύναμη θα παίρνετε εσείς, γιατί αυτή είναι η δύναμη, η καλοσύνη σου. Αυτό είναι η δύναμη σου, έτσι στο έχω πει. Εδώ όσοι δεν μπορείτε να συγχωρέσετε, γυρίστε τα όλα και κάντε μια καινούρια αρχή, και όσοι θέλετε μια επανασύνδεση, έρχεται, και επειδή ξέρω ότι όλα τα ανοίγματα έχουν μια περίπου ίδια κατάληξη, ότι αυτός έρχεται, αυτή έρχεται, όταν βγαίνουν κάποιες ενέργειες, τις νιώθω και εγώ πιο δυνατά. Αυτό το άνοιγμα είναι πολύ δυνατό και σου λέω έχει να κάνει και με το χθεσινό άνοιγμα, το οποίο είναι ολόιδιο. Τέλος πάντων, εμείς κρατάμε την επανασύνδεση, κρατάμε ότι και οι δύο ξέρετε που πάτε, που βρίσκεστε κτλ. Κρατάμε ότι έχει μετανιώσει και εσείς ίσως για λάθη που γίνανε. Εδώ πέρα βλέπεις πόσο λάθος ήσασταν και οι δύο που έβγαιναν εκρήξεις θυμού. Εδώ μπορεί να υπάρχει και γλωσσοφαγιά, γι' αυτό να βγαίναν εκρήξεις θυμού. Δηλαδή να σας είχαν τρελάνει στη γλωσσοφαγιά, να μιλούσαν όλη μέρα για εσάς. Γυρίζουν τα πράγματα λοιπόν με τον τροχό. Δίπλα στον τροχό είναι η κάρτα του θανάτου, της αναγέννησης, δύο κάρτες καταπληκτικές μαζί, με δύναμη, με τα πάντα. Εγώ σας το εύχομαι και σας ευχαριστώ που ακόμη είδατε ένα βίντεο δικό μου. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, γράψτε ένα σχόλιο, πατήστε ένα hype. Αν θέλετε να με ακολουθήσετε στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου όχι, ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, έτσι, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Να είσαι καλά.